Ο Αντώνιος. Να ετοιμάζονται για το τατάμι 2 για την κατηγορία παιδών Α 66 κιλά. Λορετζάτος Λαπουδάκης Άγγελος Τάνδρο, Πάρης Αθανάσιος Ραφίνα. Τατάμι 3 να ετοιμάζονται Παυλίδη Αλεξάνδρα Αστάχα Λανδρίου. Όχι. Να ετοιμάζονται στην κατηγορία κορασίων Α πλην 57 κιλά Κωνσταντίνου Φέδρα Αστάχα Λανδρίου, Πάμψαρα Μαρία, Σμα Οροπού. Νικητής στο τατάμι 1, Καστεράτος Γεώργιος, Καλυθαϊκό. Αγωνίζονται τώρα στο τατάμι 1, Χριστοφίδης Ανάρχυρος, Ραφίνα ΑΟ, Καθραμάνογλου Φίλιππος Αστάχα Λανδρίου. Για το τατάμι 1 να ετοιμάζονται Μιχαλέας Παναγιώτης, Αστάχα Λανδρίου.